από τις αρχές του Σεπτέμβρη μέχρι τις αρχές του Οκτώβρη η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυψης Αποχέτευσης καθάρισε, ως όφιλε βέβαια, 4.000 φρεάτια και σκάρες με εργολαβία. Το καθάρισμα αυτό ήταν πάρα πολύ αποτελεσματικό, όπως φάνηκε και από τις τελευταίες νεροποντές. Πλην μεμονωμένων περιπτώσεων που ξέρετε πάντα θα υπάρχουν, δηλαδή σε 4.000 φρεάτια να δημιουργηθούν προβλήματα σε 3, 4, 5 είναι ρεκόρ, δεν είναι απλώς επιτυχία. Το να μην δημιουργηθεί πρόβλημα σε κανένα φρεάτιο, ξεχάστε το, αποκλείεται. Αυτά τα πράγματα γίνονται στο χώρο του ιδεάτου. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να καταλάβουν οι πολίτες είναι ότι κάθε αντιπλημμυρικό έχει τα όρια του. Κατασκευάζεται δηλαδή για να οδηγήσει στη θάλασσα ή στα ρέματα συγκεκριμένες ποσότητες νερού. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι όταν αυτά τα όρια ξεπεραστούν θα έχεις πλημμυρικά φαινόμενα. Και το ζητούμενο είναι να έχεις ζημιές, να μην έχεις καταστροφές. Τη διαφορά ζημιάς από καταστροφή φαντάζομαι την καταλαβαίνει κάθε πολίτης. Αυτό είχαμε την τελευταία φορά στα Χανιά. Είχαμε ζημιές σε διάφορα σημεία γνωστά και αναμενόμενα. Δεν είχαμε όμως καταστροφές ούτε μικρές ούτε μεγάλες. Για να πούμε έναν αριθμό. 85 χιλιοστά βροχής σε λιγότερο από 5 ώρες είναι αδύνατον, απολύτως αδύνατον να απορρέουν χωρίς να δημιουργούν πλημμυρικά φαινόμενα. Έτσι. Εάν δε αύριο έχουμε ξανά βροχοπτώσεις και μάλιστα όπως είχαμε πριν από 2 χρόνια αν θυμάστε 105 και 110 μιλιμέτρ βροχής σε 5-10 ώρες, ξεχάστε την απορροή. Θα πλημμυρίσουμε όλοι, ό,τι και να κάνουμε, όποιες παρεμβάσεις και να κάνουμε. Ποιο είναι το φάρμακο? Το φάρμακο είναι, που δεν μπορούμε εμείς να το βάλουμε μόνο ο καιρός, διακοπή στη βροχόπτωση. Ακόμα και 5 λεπτά να σταματήσει η βροχή και να ξανασυνεχίσει, αυτά τα 5 λεπτά είναι σωτηρία για την απορροή. Εν πάση περιπτώσει, η ΔΕΙΑΧ, ξέρετε ότι είναι ένα από τα 3 αντικείμενά της τα αντιπλημμυρικά. Έχουμε προχωρήσει πολύ τις μελέτες και τη διαδικασία ένταξης στο ΕΣΠΑ, στο ΣΕΣΑ, όπως λέει το καινούργο, 2 πολύ μεγάλων αντιπλημμυρικών, τα οποία θα έπρεπε να έχουν γίνει από πολλά χρόνια. Μιλάω για το περιβόητο αποχαιρετευτικό του Μωρόνη, αντιπλημμυρικό του Μωρόνη ποταμού, τη διαστέτηση κτλ. Που ξέρετε ότι ξεκινάει από Λιβάδια και φτάνει μέχρι την Κατοσούδα που έχουμε τα μεγάλο πρόβλημα και ένα άλλο από την δυτική πλευρά για τον Κλαδισσό. Η ΔΕΙΑΧ εργάζεται για την ένταξη αυτών των 2 μεγάλων ερών. Είναι περίπου 5 εκατομμύρια το καθένα. Και ξέρετε, αυτά τα χρήματα δεν μπορούν να βγουν από τους Χανιώτες. Πρέπει να πάρθουν από κάποιο ΕΣΠΑ ή από κάποιο κοινωνικό πρόβλημα. Ακόμα και από εθνικούς πόρους είναι αδύνατον. Ξέρουμε όλοι ποια είναι η εθνική πόρη, σε τι κατάσταση βρίσκεται το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, ποιο είναι το οικονομικό χάλι της χώρας. Μέχρι αυτά τα έργα να ολοκληρωθούν, εμείς προσπαθούμε με μικρές αλλά κέραιες παρεμβάσεις να λύνουμε προβλήματα. Ο παρατηρητής θα είδε ότι στα Λιβάδια τώρα το πρόβλημα υπήρχε μεν, αλλά ήταν πολύ μικρότερο σε σχέση με πρόπερση. Και τέλος, έχουμε και μια κατηγορία προβλημάτων, στα οποία σας είπε και ο κύριος Βουλγαράκης για αυτά, που εμπλέκονται πολύ. Θα σας πω ένα πρόβλημα μεγάλο που έχουμε στον Κλαδισσό, το οποίο είναι αστείο για μας, μπορούμε να το φτιάξουμε σε 2 με 3 ημέρες, να μην πλημμυρίζει εκεί πέρα στον Κλαδισσό μπροστά σε ένα μαγαζί που είναι εκεί στη γωνία και να στείλουμε τα νερά στο ποτάμι. Θέλεις άδεια γιατί είναι παλιά εθνική οδός από τους μεν, άδεια από τους δεν, άδεια από δεν ξέρω εγώ ποιον. Θέλεις να στρέψεις την κυκλοφορία και ενώ είναι ένα έργο που μπορούμε να το κάνουμε εμείς σε 48 ώρες, κολλάμε σε τέτοιου είδους πράγματα. Ίσως αναγκαστούμε, σε εισαγωγικά τη λέξη, να ψιλοπαρανομήσουμε και να το φτιάξουμε μόνοι μας χωρίς πολλές άδειες. Για το δε πρόβλημα στην κακιά στροφή, εκεί να δείτε πόσοι εμπλέκονται. Εκεί έγινε έργο πρόσφατα, το οποίο όμως δεν έγινε όπως έπρεπε. Οι προδιαγραφές του έργου είναι στο 50% των αναγκών. Εμείς το εντοπίσαμε νωρίς αυτό,
Έχουμε κάνει συνάντηση στην περιφέρεια στο Ηράκλειο για αυτό το ζήτημα. Έχουμε ζητήσει να έρθουν οι αρμόδιοι να εμείς αναλαμβάνουμε το κομμάτι που μας αναλογεί πλήρως. Δεν μας αναλογεί και πολύ βέβαια, αλλά είμαστε πρόθυμοι να βοηθήσουμε για την αποκατάσταση αυτής της κατάστασης, την κατάσταση. Ας ελπίσουμε ότι οι παραπάνω σύντομα θα στέρξουν. Για να μην το έχουμε αυτό το φαινόμενο, είναι ντροπή τώρα να πλημμυρίζουν οι άνθρωποι χωρίς λόγο και μάλιστα σε μια από τις τουριστικές περιοχές των Χανίων. Ωραία.